Αλληλούια, ευχαριστούμε τον Κύριό μας για αυτό το βραδινό. Τώρα υπάρχει δικαιολογία. Λείπω εδώ και 4 μήνες από τις Σέρρες, θα λείπω άλλους 4. Οπότε έχετε δικαιολογία να έρθουμε αφού δεν είσαι εκεί. Και γι' αυτό δεν έρχεστε. Όταν θα επιστρέψω όμως, τότε θα αλλάξει το στάτους. Αλληλούια. Έχετε την αγάπη των αδερφών από τις Σέρρες. Κατεβαίνουμε τώρα, συνήθως εδώ κάνουμε στάση όταν ανεβαίναμε, αλλά τώρα έχουν αλλάξει τα μέτρα και τα σταθμά. Είμαστε, όπως είπα, εδώ και 4 μήνες στο παιδί κάτω στην Αρτέμιδα, λόγω της εγκυμοσύνης που πρέπει να είναι ξαπλωμένη και κάποιος πρέπει να φροντίζει. Και αυτοί οι κάποιοι είναι αυτοί που δεν δουλεύουν πια. Συνταξιούχος δεν δουλεύει και δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ και από το βράδυ μέχρι το πρωί. Ό,τι δουλειά υπάρχει ο συνταξιούχος. Κάθεσαι. Αλληλούια. Ευχαριστούμε τον Κύριο, το κάνουμε με χαρά. Έχετε την αγάπη και των αδελφών από την Αρτέμιδα, από τη Λούτσα. Εκεί έχουμε ως βάση και από εκεί όπου μας καλούνε πηγαίνουμε και βλέπουμε τα αδέρφια στην περιοχή. Εμείς είχαμε μία στεναχώρια πριν από 2 μήνες, ακριβώς 2 μήνες έχουν περάσει, όταν ο αδερφός μας ο Αντώνης αναχώρησε και λόγω του νεαρού της ηλικίας, 60 χρονών, δεν είναι και μεγάλος, και περάσαμε μία δύσκολη περίοδο, αλλά ήρθε ο Κύριος να κάνει ισορροπία. Βάφτισε 2 αδερφές που χρόνια είχαν και περιμέναν το Πνεύμα το Άγιο, τις βάφτισε στο Πνεύμα το Άγιο, αναγέννησε μια μικρούλα και την αναγέννησε με δύναμη, το κατάλαβε και η ίδια, αλλά πριν από μια εβδομάδα τη βάφτισε και αυτή στο Πνεύμα το Άγιο ο Κύριος και χθες είχαμε βάπτιση, γι' αυτό ο ύμνος ο αδερφός δεν ήξερε, αλλά είπε τον ύμνο, ένδυμα λευκό, και ψάλαμε όλοι μαζί και χαρήκαμε. Αλλά η χαρά μου η μεγαλύτερη ήταν σήμερα, αδελφοί. Μιλώντας με τη μητέρα του αδερφού Αντώνη, η οποία είναι άνω των 80, είναι αυτό που έλεγε ο αδερφός μας ο Λούις, κυκλοφορούν οι άνω των 80, δεν ξέρω αν έχετε εδώ άνω των 80, κυκλοφορούν χωρίς πινακίδες. Και βλέπουμε, σίγουρα αυτή η μητέρα, αυτή η αδερφή μας θα ήθελε αυτή να αναχωρήσει και όχι ο γιος της. Δεν είναι εύκολο πράγμα να χαιρετάς το παιδί σου για τελευταία φορά. Επιγής όμως. Σήμερα όμως μου έδωσε χαρά γιατί. Λέει η αδερφή, λέει, έκανα, λέει, μία σκέψη χθες. Ο Αντώνης εκεί που είναι χαίρεται. Δεν πονάει. Εγώ εδώ γιατί. Σίγουρα μου λείπει, λέει. Και ήρθε, λέει, μία χαρά μέσα μου. Γιατί το παιδί μου χαίρεται. Δεν χαίρεσαι όταν χαίρεται το παιδί σου. Δεν χαιρόμαστε για τα παιδιά μας όταν δεν πονάνε, όταν χαίρονται, όταν όλα είναι καλά. Και ήρθε και παρηγορήθηκε. Αυτό το κάνει μόνο το Πνεύμα του Άγιο. Αυτό το κάνει μόνο ο Κύριος. Εμείς ό,τι και να πούμε θα είμαστε άθλιοι παρηγορητές. Ό,τι και να πούμε. Τι να την πεις τώρα. Και λέω, Κύριε, σε ευχαριστώ που με παρηγόρησε η αδερφή. Με δίδαξε η αδερφή. Με δίδαξε τι. Ο Αντώνης εκεί που είναι έχει χαρά. Χαίρεται. Αλληλούια. Και εκεί που θα πάμε, αδελφοί, θα έχουμε αιώνια χαρά. Θα είμαστε μέσα στο άμεσο περιβάλλον του Θεού. Δεν θα υπάρχει πόνος, δεν θα υπάρχει δάκρυ. Τα διαβάζουμε. Καιρός είναι αυτά τώρα να κατεβούν και στην καρδιά μας, να τα εννοήσουμε. Και αυτό φαίνεται από τη συμπεριφορά μας. Μου λέγανε εκεί τα αδέρφια, ο γιος της και η νύφη, γιατί την έχουν στο σπίτι και μένει μαζί τους. Κλαίει, λέει, κλαίει. Αλλά σήμερα όμως μου είπε ότι έχω χαρά, αλληλούια. Και μου έδωσε και εμένα χαρά, γιατί πραγματικά έχει καταλάβει. Και είναι να εννοήσουμε, αδελφοί, να εννοήσουμε αυτά τα οποία διαβάζουμε, κηρύττουμε, ακούμε,
Τα πιστεύω, τα πιστεύεις. Πιστεύεις ότι εκεί θα είναι πολύ καλύτερο. Μπορείς να πεις και εσύ αυτό που λέει ο Παύλος, η επιθυμία της καρδιάς μου είναι να αναχωρήσω γιατί εκεί είναι πολύ πλέον καλύτερο. Δεν είναι όπως είμαστε εδώ. Και αυτό κάνουμε, αγωνιζόμαστε, αλλά θα κάνουμε όμως τον αγώνα για τον οποίο έχουμε κληθεί να φτάσουμε μια μέρα εκεί και να συναντήσουμε τον Κύριο. Ο Αντώνης είναι στον Κύριο και αυτό δεν το λέμε έτσι για να το πούμε. Έχουμε πιστήρια. Πιστεύω ότι αυτό το μαρτυριάρικο, το ίντερνετ, θα μαρτυράει όλα. Σε πολλές εκκλησίες που με κάλεσαν θέλαν να τους διαβάσω την τελευταία στιχομυθία. Αν παρακολουθείτε μπορεί να την ακούσατε. Όσοι δεν την ακούσατε θα την ακούσετε τώρα, γιατί αξίζει τον κόπο να καταλάβουμε τι γίνεται, τι μάχη δίνεται μέχρι τελευταία στιγμή για την ψυχή μας. Ο αδερφός μας ο Αντώνης 9/12, γι' αυτό σας είπα 2 μήνες, πριν 2 μήνες αναχώρησε, στις 5:45, 6 παρατέταρτο το απόγευμα, κάλεσε τη γυναίκα του και της λέει: δεν έχω τίποτα με κανέναν. Τους αγαπώ όλους, να τους το πεις. Είναι πολύ σημαντικό όταν θα φύγουμε από εδώ να μην έχουμε τίποτα με κανέναν. Και επειδή τον Αντώνη τον γέννησα δια του λόγου, θα σας πω, γεννήθηκε μέσα στο αυτοκίνητό μου. Τον πάντρεψα, τον βάφτισα, τα παιδιά του, τα αφιέρωσα όλα. Και την ημέρα που βγήκε η διάγνωση, πριν 2 χρόνια, με κάλεσε και μου λέει: θέλω να σου πω κάτι, να σου εξομολογηθώ. Και μου είπε πράγματα τα οποία όσοι τον ξέραν λέγανε: είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν, αδελφοί. Η εξομολόγηση όμως τι κάνει? Αλαφρύνει την καρδιά, την ψυχή. Ομολογώ προς τα έξω, το βγάζω, το λέω. Γι' αυτό λέει: εξομολογήστε αλλήλων τα πτέσματα. Γιατί? Γιατί έτσι θα έρθει το αλάφρωμα αυτό. Θα καταλάβεις ότι κάτι διαφορετικό είναι. Συμβαίνει στον εαυτό σου κάτι διαφορετικό. Και έκανε αγώνα. Κάλεσε διάφορους αδελφούς και τελειώνει με αυτό: τους αγαπώ όλους, να τους το πεις. Γιατί? Γιατί είχε παρησία πλέον. Μελίνα, φεύγω. Φοβάμαι. Προσέξτε τώρα τι πάλι γίνεται τις τελευταίες στιγμές. Μελίνα, τι φοβάσαι, Αντώνη μου? Να μην χάσω την ψυχή μου. Πριν μερικές μέρες είχε δει ένα ενύπνιο η γυναίκα του, ένας κακάσχημος άνθρωπος προσπαθούσε να τον εξουδετερώσει, να τον σκοτώσει και μπήκε ανάμεσά τους η γυναίκα. Και έχει σημασία αυτό το ενύπνιο. Και έχει σημασία το πόσο θα βοηθήσω τον σύντροφό μου, τη σύντροφό μου, τον άντρα μου, τη γυναίκα μου σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Και εδώ φάνηκε ότι η Μελίνα, ελπίζω και η δικιά μου η Μελίνα να κάνει το ίδιο, να με βοηθήσει. Με βοηθάει 40 χρόνια, αλλά αυτές τις στιγμές είναι πιο δύσκολες. Να μην χάσω, λέει, την ψυχή μου. Δεν θα τη χάσεις. Θυμάσαι που την έδωσες πριν 32 χρόνια? Στον Κύριο την έδωσα. Άρα δεν θα τη χάσεις. Τον αγαπώ τον Κύριο, Αντώνης. Και ο Κύριος αγαπάει. Ποιος μπορεί να μπει λοιπόν ανάμεσα σε δύο που αγαπιούνται? Κανείς. Αρχίζει τώρα και έρχεται στα ίσια του ο Αντώνης. Έλα, Κύριε, και πάρε την ψυχή μου, σε παρακαλώ. Ήταν τα τελευταία του λόγια και ξεψύχησε κατά πώς λένε οι άνθρωποι. Πού πήγε η ψυχή του? Την
την πήρε ο Κύριος. Και αυτό είναι το ένδοξο τέλος. Τι έχει τώρα? Έχει χαρά εκεί που είναι. Είναι στην παρουσία του Κυρίου. Και η χαρά που μου έδωσε σήμερα η μητέρα του ήταν απεριόριστη. Γιατί ξέρουμε όλοι, εύχομαι κανένας να μην περάσει αυτόν τον πόνο. Εδώ όταν αρρωσταίνει το παιδί μας, χάνουμε τη γη κάτω από τα πόδια μας. Πόσο μάλλον να το χάσει το παιδί σου. Και αυτή η αδερφή μας κατάλαβε ότι ο Αντώνης χαίρεται τώρα και θα χαίρεται αιώνια. Εγώ γιατί να μη χαίρομαι? Άλλο είναι, μην μπερδευόμαστε. Φυσικά η απώλεια εδώ, ένα ζώο χάνεις που έχεις κατοικίδιο, ας πούμε, και στεναχωριέσαι. Πόσο μάλλον το παιδί σου. Αλλά εάν καταλάβουμε, αδελφοί, τι μας περιμένει εκεί, τι έχει ετοιμάσει ο Κύριος για μας, αλλάζει όλο το θυμικό μας. Και τι κάνουμε? Έχουμε χαρά. Και χάρηκα με τον ύμνο εδώ, λέω ωραία μας τα βρήκε σήμερα ο αδερφός Αντώνης, τα πιάσε όλα, έπιασε το σφιγμό των σερών. Ο Κύριος λοιπόν να παρηγορεί όλους μας, γιατί μόνο αυτός μπορεί να παρηγορήσει και να δώσει αυτό το σκεφτικό. Είναι μεγάλη αποκάλυψη αυτή. Αυτός χαίρεται. Εγώ τότε τι θα κάνω? Θα πλαντάζω στο κλάμα? Θα στεναχωριέμαι? Θα λυπάμαι? Δεν θέλω να λυπήστε καθώς και οι λυποί μη έχοντες ελπίδα. Εσύ γιατί λυπάσαι τώρα? Ναι, ωραία, σου λείπει. Να τον έβλεπα, λέει, μόνο αυτό θέλω. Αλλά έχω μία χαρά, λέει, από χθες. Αλληλούια. Αυτή τη χαρά του Πνεύματος του Αγίου ήθελε να μας δώσει απόψε σε όλους μας, για όλα μας τα θέματα, για όλα μας τα προβλήματα, για όλες μας τις καταστάσεις, να καθίσουμε να τα βάλουμε τα πράγματα πάνω στο Λόγο του Θεού και να πούμε, Κύριε, εσύ μας τα λες. Και πράγματι ο Κύριος μας τα έχει πει όλα, αδελφοί, δεν μας έχει κρύψει τίποτα, οπότε ας κάνουμε αυτό. Και βαδίζω ευτυχής, βαδίζω προς τον ουρανό. Αμήν, ο Κύριος να μας ευλογεί. Θα ήθελα να διαβάσουμε μία φράση και να δούμε, έτσι, να διαπραγματευτούμε αυτόν τον Λόγο του Θεού. Είναι στην 653 σελίδα των Ισαΐα, το μη δέλτα κεφάλαιο, 44ο κεφάλαιο. Θα διαβάσουμε την πρώτη πρόταση του 5ου εδαφίου, είναι δεξιά στη Λυκάτο. Ρώτησε ο αδερφός, λέει, να βάλω παγάκια. Λέω, άμα δεν βάλεις θα στο ζητήσω. Οπότε τα βάζεις. Έχει μαρτυρήσει πλέον το ίντερνετ και όπου πηγαίνω πραγματικά έχουν το παγό τέτοιο. Αλληλούια. ...653 σελίδα Ισαΐας, διαβάζουμε την πρώτη φράση του 5ου εδαφίου δεξιά στη Λυκάτο. Ο μεν θέλει, λέγει, εγώ είμαι του Κυρίου. Ευχαριστούμε τον Κύριό μας για το Λόγο Του. Σήμερα να μην βιαστούμε να πούμε εγώ είμαι του Κυρίου. Αυτό είναι η προσπάθεια του καθενός μας, ο στόχος μας και η πορεία μας πάνω σε αυτή τη γη να πούμε είμαι του Κυρίου. Και αυτό θέλει ο Κύριος μας και αυτό θέλει ο Πατέρας, να είμαστε του Κυρίου. Εδώ βλέπουμε, αυτός λέει με παρησία εγώ είμαι του Κυρίου. Αυτό όμως, όπως θα δούμε μέσα στο Λόγο, αδελφοί, έχει μία πορεία για να φτάσω να πω εγώ είμαι του Κυρίου. Να ξέρουμε κάτι, έχουμε δικαιώματα στον Κύριο που είμαστε, που ακολουθούμε τον Κύριο, έχουμε δικαιώματα. Να ζητάμε και να λαμβάνουμε για να είναι πλήρης η χαρά μας. Έχουμε και υποχρεώσεις. Για να φτάσω να πω σήμερα ότι εγώ είμαι του Κυρίου και να έχω αυτή την παρησία, θα πρέπει να δω την πορεία μου. Και το πρώτο πράγμα το οποίο θα δούμε, αδελφοί, είναι αυτό το εδάφιο που λέει εδώ ο αδερφός μας ο Παύλος στον Τιμόθεο. Του λέει
ουδής στρατευόμενος εμπλέκεται εις τας βιωτικάς υποθέσεις δια να αρέσει στο στρατολογήσαντα. Όσοι έχουμε πάει στο στρατό, πολύ περισσότερο φυσικά αυτοί που ήταν επαγγελματίες στρατιωτικοί, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι σημαίνει έχω στρατευτεί. Και εδώ έρχεται και λέει στον Τιμόθεο κάτι να το έχει στα υπόψη του, ότι κανένας στρατευόμενος δεν εμπλέκεται σε βιωτικές υποθέσεις, γιατί πρέπει να αρέσει στο στρατολογήσαντα. Και θυμάμαι όταν είχαμε παρουσιαστεί εκείνη την ημέρα, εγώ ήταν 10 Απριλίου 1986, είναι αξέχαστες ημερομηνίες, εσείς οι γυναίκες αυτά δεν τα καταλαβαίνετε, σε εμάς όμως έχουν στιγματιστεί. Μπήκαμε, τα βγάλαμε όλα, τέλος ο κόσμος, τέλος τα πολιτικά ρούχα. Και πήραμε τα ρούχα του στρατού, όλα αυτά τα οποία μας έδωσε ο στρατός και ήμασταν πλέον όλοι εκεί. Στρατευτήκαμε. Και δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Γιατί έπρεπε να αρέσουμε σε αυτόν που μας στρατολόγησε. Εκείνα τα χρόνια πέφτανε οι καμπάνες. Πάρε 5, έλεγε. Και εδώ οι αξιωματικοί δεν ξέρω, δίνατε 5, πεντάρες. Πάρε 10. Μέρες φυλακή. Θυμάμαι τότε που στο κέντρο ήμασταν και μας μαθαίναν την προσευχή του στρατού. Εγώ τώρα ήμουν απιστός. Εκείνη η προσευχή ήταν μια προσευχή με την Παναγία, ένα κατεβατό. Κανένας δεν μπορούσε να τη μάθει και έβαζαν 1 μέρα, 2 μέρες στέρηση εξόδου. Στο κέντρο 1 μέρα στέρηση εξόδου είναι 9 μέρες μέσα, 1 έξοδος 9 μέρες μέσα. 1 μέρα στέρηση εξόδου είναι 9 και 9, 18 και 1 19 μέρες μέσα. Ακούγεται 1 μέρα, αλλά δεν είναι. Ήτανε... Και εκεί έκανε χάρη ο Κύριος, εγώ αρχίζω και του λέω το Πάτερ ημών, εξαγριώθηκε και είχα το τσεπάκι τη γραφή του, τη βγάζω, λέω αυτό δίδαξε ο Χριστός. Και έτσι καλμάρισε και μου λέει μην πεις σε κανέναν ότι δεν σε τιμώρησα. Και έτσι τη γλίτωσα. Έδωσα υπόσχεση όμως τότε στον Κύριο, γιατί είχα κάνει το εξής. Στο φόβο μου, φυσικά νέος ήμουνα, είχα ζητήσει και τη γνώμη παλαιών αδερφών, δεν θα κάνεις, λέει, ότι ορκίζεσαι, δεν θα ορκίζεσαι. Δεν μου άρεσε και πολύ, αλλά εν πάση περιπτώσει έκανα. Αλλά εκείνη την ώρα είχε έρθει ένας ο οποίος ήταν τρομερός και λέει είναι κανείς Γιαχωβάς, έτσι το είπε. Και κανένας δεν μίλησε. Μίλησε ένας όμως. Λέει εγώ, λέει, είμαι άθεος. Και τον έστειλε στα καζάνια. Εγώ όμως που έλεγα ότι είμαι του Κυρίου, δεν είχα την παρησία να το κάνω αυτό που έκανε αυτός ο άνθρωπος που ήταν άθεος. Και έδωσα υπόσχεση τότε στον Κύριο και λέω, Κύριε, εγώ δεν θα σε ξαναρνηθώ. Υπάρχουν δικαιολογίες μέσα όπως ο Πέτρος, άστε τις δικαιολογίες. Έχω παρησία σήμερα να πω εγώ είμαι του Κυρίου. Εάν έχω παρησία να το πω αυτό, τότε θα κάνω αυτά που θέλει ο Κύριος, όχι αυτά που θέλω εγώ. Και επειδή ο Κύριος μας, αδελφοί, είναι καλός Κύριος, μας τα έχει πει όλα. Τι σου είπε, τι μου είπε, στενή είναι η πύλη, τεθλιμμένη η οδός. Δεν θα φαρδίνω εγώ την οδόν, δεν θα φαρδίνω το δρόμο, δεν θα φαρδίνω την πύλη, δεν θα κάνω αυτό το οποίο κάνει ο κόσμος. Γιατί εγώ δεν θέλω να αρέσω στον κόσμο, εγώ θέλω να αρέσω στον Κύριό μου. Και τι έγινε, έχασα, όχι δεν έχασα, ξαναδοκιμάστηκα. Δεν θα ξεχάσω, εκεί ήταν το άγημα τότε να βγούμε με μια εικόνα και μ' αρπάζει ο διοικητής από το χιτόνιο. Εκεί θα πας διαφορετικά στρατοδικείο. Πάρε μου όπου θέλεις. Τελικά τι έγινε, με έπαιρνε από το Διδημότυχο που υπηρετούσα σε ένα χωριό εκεί, στο Κουφόβουνο Διδημοτήχου, και με κατέβαζε κάθε Παρασκευή στη Θεσσαλονίκη, ήμουν ανιόπαντρος. Με κατέβαζε με το αυτοκίνητό του. Αυτός ο οποίος ήθελε να με περάσει στρατοδικείο. Εάν λοιπόν είσαι του Κυρίου, θα κάνεις αυτά που λέει ο Κύριος. Και ιδιαίτερα τώρα που έχουμε στρατευτεί, γι' αυτό λέει ουδής στρατευόμενος, δεν μιλάει για το στρατό. Εδώ ο Παύλος μιλάει για το στρατό
του Κυρίου, είμαστε στρατευμένοι. Μας έχει στρατολογήσει ο Κύριος. Και τι θέλω? Θέλω αυτά τα οποία θα κάνω να αρέσουν σε Αυτόν που με έχει στρατολογήσει. Από την ενδυμασία μου, από τη συμπεριφορά μου, από την ομιλία μου, από τη συνέπειά μου, εκεί θέλω να αρέσω. Όταν χτύπαγε το πρωινό, άσε να γυρίσω από την άλλη πλευρά, τώρα κοιμάμαι. Δεν είχε, έπρεπε να πας, τάδε ώρα έχει αναφορά, όλοι στην αναφορά, εκεί, κανονικά, τάδε ώρα θα πάμε να φάμε, τάδε ώρα θα ασκηθούμε, όλα είχαν ένα πρόγραμμα. Και αυτό καλούμεθα να κάνουμε, αδελφοί. Εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ όταν βλέπω να περνάει η ώρα στο ραντεβού που έχουμε κλείσει με τον Κύριο και να μην έχουμε συνέπεια. Όχι φυσικά όταν υπάρχει λόγος, εμιγέννητο. Αλλά να μην έχω δικαιολογία και όμως, μα με τον Κύριο έχω κλείσει ραντεβού. Είσαι στρατιώτης. Έχεις στρατευτεί από τον Κύριο. Και αυτό το κάνεις γιατί? Για να αρέσεις σε αυτόν που σε στρατολόγησε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Για να μπορείς να πεις με παρησία, εγώ είμαι του Κυρίου. Εγώ έχω τον Κύριο. Εγώ ακολουθώ τον Κύριο. Φυσικά αυτός ο άνθρωπος εδώ, αυτό που είπε, δεν το λέει έτσι τυχαία. Κοιτάξτε τι γίνεται. Πριν αναφερθεί στο εγώ είμαι του Κυρίου, άκουσε, λέει, δούλε μου Ιακώβ και Ισραήλ τον οποίον έκλεξα. Ούτω λέγει Κύριος, ώστι σε έκαμε, σε έπλασε εκ κοιλίας και θέλει σε βοηθήσει. Μη φοβού δούλε μου Ιακώβ και εσύ Ιεσουρούμ τον οποίον έκλεξα, διότι θέλω εκχέει είδωρ επί των διψώντα και ποταμούς επί την ξηράν. Θέλω εκχέει το πνεύμα μου επί το σπέρμα σου και την ευλογία μου επί τους εγγόνους σου και θέλω συβλαστήσεως μεταξύ χόρτου ως ητέη παρά του ζύακας των υδάτων. Έχει δει ευλογίες δηλαδή αυτός ο άνθρωπος. Και τώρα λέει εγώ είμαι του Κυρίου. Και έχουμε δει τόσα πράγματα από τον Κύριο, αδελφοί. Δεν υπάρχει, πιστεύω, εδώ μέσα άνθρωπος, αδελφός, ο οποίος δεν έχει δει το χέρι του Κυρίου στη ζωή του έστω για μία φορά. Θεραπείες, απαντήσεις. Ερχόμασταν τώρα. Πού θα βρούμε πάρκινγκ? Και λέει ο γέροντάς μου, λέει μόνο αν βγει ένας τώρα, λέει, και να μπούμε εμείς. Δεν πρόβλημα να τελειώσει την κουβέντα. Και θα μας τράκερνε κιόλας. Μου βγαίνει από το πάρκινγκ, τσουπ, μπαίνουμε εμείς. Σιγά το πράγμα. Δεν είναι σιγά το πράγμα. Αυτό δεν ζητάς. Ζητάς κάτι και σ' απαντάει άμεσα ο Κύριος. Δεν πρέπει να δοξάσεις τον Κύριο. Δεν πρέπει να ευχαριστήσεις τον Κύριο. Θα ξεχάσω τις ευεργεσίες του Κυρίου? Μην ξεχνάς, λέει, αυτές τις ευεργεσίες που σου έδωσε ο Κύριος. Όταν λοιπόν αυτά τα θυμάσαι, τι θα λες? Εγώ είμαι του Κυρίου. Εγώ έχω στρατευτεί τώρα. Είμαι με τον Κύριο. Και ο Κύριος φυσικά, ο οποίος μας λέει πάντα την αλήθεια, έρχεται και λέει προς τους μαθητάς. Υποθετικά μιλάει ο Κύριος. Εάν της, λέει, θέλει να έλθει ο πίσω μου, εάν της θέλει να έρθει ο πίσω μου, θέλεις να ακολουθήσεις τον Κύριο σήμερα? Θέλω να ακολουθήσω τον Κύριο. Μα εγώ πίστεψα, ωραία, πίστεψες. Βαφτίστηκε, σε βάφτισε στο Πνεύμα το Άγιο και τώρα? Όταν διάβασα για πρώτη φορά εκείνο το εδάφιο, αδελφοί, μην πάβετε να συνέρχεστε ομού και τόσο περισσότερο όσο βλέπετε την ημέρα πλησιάζουσα, λέει κάτι το οποίο με τρόμαξε. Λέει μία λέξη, καθώς είναι συνήθεια ίστινας. Είναι μια κακή συνήθεια, αδελφοί. Υπάρχει συνήθεια σε μερικούς, εντάξει τώρα δεν είδες τι θερμοκρασίες έχουμε έξω? Εγώ σήμερα ξεκίνησα με -2. Τι να έλεγα, πού θα πας τώρα? Αφού έχω στόχο, πρέπει να πάω στο παιδί. Αυτό ήταν παράκαμψη. Ζήτησα άδεια και μου δίνουν άδεια, δόξα στο Θεό, τα παιδιά,
κάθε καθημερινή από τις 5 το απόγευμα είμαι ελεύθερος. Και κάθε Σαββατοκύριακο και τότε ελεύθερος. Οπότε σήμερα είναι εξαίρεση, λέω δώστε μου λίγο γιατί πρέπει να περάσω λίγο να δω και τα αδέρφια μου, γιατί εγώ τα αγαπάω, αλλά και αυτά με αγαπάνε, λέω, και αυτό φαίνεται, το εισπράττεις, το καταλαβαίνεις. Και τώρα που βρέθηκα χθες στις Σέρρες, κατάλαβα πραγματικά την αγάπη των αδερφών. Τέτοιες αγκαλιές δεν τις βρίσκεις. Και επειδή σκέφτομαι και λέω, τα παιδιά μου είναι στην Αθήνα, να πάω κι εγώ, αλλά χθες άρχισα να το δουλεύω μέσα μου. Πού να πας εκεί? Ξέρετε, εκεί δεν παίζεται το πράγμα, είναι κυκλοφοριακό, θέλεις πάρκινγκ, ό,τι θέλεις, αλλά ευτυχώς εμείς είμαστε σε χωριό. Αυτό δεν αλλάζει, δεν μπορείς να το αλλάξεις. Μην πάβεις λοιπόν να συνέρχεσαι ομού. Υπάρχει μια συνήθεια, μην πάω, μα έχεις στρατολογηθεί, έχεις καταλάβει. Έχεις καταλάβει ότι είσαι φαντάρος, φανταρίνα. Έχουμε καταλάβει ότι υπάρχει πρόγραμμα όπως στο στρατό. Μα τι μας λες τώρα? Νόμο θα μας βάλεις? Και ξέρετε, βρίσκουμε διάφορα. Ξέρετε τι λέει? Ο νόμος του πνεύματος. Αυτοί που μιλάνε για τη χάρη και λένε χάρη, είμαστε στη χάρη. Η χάρις λοιπόν αυτή εφανερώθη στους ανθρώπους και διδάσκει. Διδάσκει να αρνηθούμε την ασέβεια για τις κοσμικές επιδημίες και να ζήσουμε δικαίως, οφρόνος, ευσεβώς τον παρόντα αιώνα. Τώρα θα ζήσουμε. Πώς? Όπως θέλει τη μόδα ο στρατολόγος μου. Αυτός που με στρατολόγιζε με θέλει έτσι ντυμένο. Με θέλει έτσι ντυμένη. Δεν θα κάνω εγώ τα δικά μου. Εντάξει τώρα, μην είστε και τόσο αυστηροί. Ακούμε διάφορα, αδελφοί. Αλλά όταν γνωρίσω πραγματικά τον Κύριο, αλλάζουν όλα. Και ο Κύριος μας τα έχει πει. Μας τα έχει πει όλες τις αλήθειες. Τι μας είπε? Είναι στενή η πύλη. Ένας νέος είχε δει τον οποίο ο Κύριος να επιστρέψει. Ο Κύριος δείχνει σε όλους. Και όσο περισσότερα σου δείχνει ο Κύριος, ξέρεις γιατί στα δείχνει και γιατί στα φανερώνει? Γιατί βλέπει ότι θα παλατζάρεις. Θα σας πω τι είδε, αλλά τώρα θυμάμαι έναν ο οποίος όταν ήμουνα νέος στη δουλειά παρακολουθούσα εκεί τους ασθενείς και έναν ήμουνα πάνω του συνέχεια, κάθε λίγο και λιγάκι πήγαινα από πάνω του. Μόλις τον είχαμε βγάλει από τη μονάδα μετά από οξυέφραγμα του μυοκαρδίου και ήθελα να δω ότι μη μας πεθάνει στο κρεβάτι. Οι άλλοι, όλος αυτόν πηγαίνεις. Και επειδή είχα πάντα αυτό την ετοιμότητα του λόγου, λέω να χαίρεστε να μην έρθω καθόλου σε εσάς. Όταν είναι πάνω σου, σημαίνει ότι κάτι βλέπει. Όταν ο Κύριος έρχεται και στα δείχνει αυτά, στα δείχνει για να σε ενισχύσει και να ξέρεις ότι στα δείχνει για να μην τα ξεχάσεις. Έλα όμως που τα ξεχνάμε. Και βλέπει τώρα αυτός ο νέος. Βλέπει ότι ήταν ένα όρος, μία κορυφή και ένα κάστρο. Και έπρεπε να φτάσουν όλοι αυτοί με οποιοδήποτε μέσο μεταφορικό είχαν να φτάσουν στην κορυφή. Ναι, αλλά ο δρόμος αυτός, λέει, ήταν κακοτράχαλος, είχε πάγο, είχε άμμο, είχε λάσπες, είχε και πολλά, λέει, κολλάγανε, πολλά αυτοκίνητα, αυτοκινούμενα, μοτοσακό είχαν άλλοι, μηχανές, φορτηγάκια, γιοταχή. Λίγοι, λέει, φτάσανε εκεί πάνω. Γιατί είναι στενή η πύλη, τεθλιμμένη η οδός. Και ολίγοι είναι οι ευρίσκοντες αυτοί, δεν τη βρίσκουν όλοι. Τι θέλω εγώ? Θέλω τη φαρδιά, θέλω την ευρυχωρία μου, θέλω τώρα... Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε, αδερφέ, αυτά που λέει το Ευαγγέλιο, θα γίνουμε πιστοδρομικοί, κάθε άλλο. Ο Λόγος του Θεού είναι σήμερα, είναι η μόδα του ουρανού η οποία δεν αλλάζει ποτέ. Είναι ίδια και είναι η καλύτερη, ευχαριστούμε τον Θεό. Και έρχεται εδώ ο Κύριος τώρα και τους λέει, εάν κάποιος θέλει να έρθει ο πίσω μου, και λέει τρία πράγματα. Ας απαρνηθεί εαυτόν.
Δεν είναι εύκολο, αδερφοί, να απαρνηθούμε τον εαυτό μας. Αλλά έλα όμως που ξεκινάει από εκεί ο Κύριος. Για να μπορέσω να ακολουθήσω τον Κύριο και να λέω αυτός είναι ο Κύριος μου και να το λέω με παρησία και να το εννοώ, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να απαρνηθώ τον εαυτό μου. Αυτό έκανε ο Κύριος μας το έκανε μάθημα, το δίδαξε ο ίδιος, ο οποίος άφησε τα ελεφάντινα παλάτια και ήρθε και έλαβε δούλου μορφή και έφτασε μέχρι θανάτου δε σταυρού. Για ποιον λόγο? Για μένα και για σένα. Τώρα καλούμε εγώ να απαρνηθώ τον εαυτό μου. Την καλοπέρασή μου να την αφήσω στην άκρη. Να βάλω πρώτα το πνευματικό. Ένας αδερφός έλεγε ένα πολύ ωραίο. Λέει, θα βλέπουμε, λέει, σε όλες τις καταστάσεις της ζωής μας, θα βλέπουμε το πνευματικό κομμάτι. Αυτό που γίνεται πνευματικά με βοηθάει, με συμφέρει, είναι όπως εκείνος. Μόλις κατάλαβε τι έχει, πάει και τα πουλάει όλα για να πάρει τον ένα μαργαρίτη. Γιατί κατάλαβε την αξία, και είναι να καταλάβουμε, αδελφοί, την αξία που έχει ο Κύριος μας. Να καταλάβουμε ότι η αιώνια ζωή δεν είναι έτσι μία θεωρία, τι λέμε. Γι' αυτό ο Αββακούμ εκεί μέσα στη μαυρίλα που είναι, λέει, εγώ, λέει, τι κάνω, χαίρομαι και εφραίνομαι, πού? Στη σωτηρία της ψυχής μου, γιατί έχω σωθεί. Αυτό αν δεν το εννοήσω, αν δεν έχω καταλάβει, θα είμαι χωρίς χαρά, με εγωισμούς. Πώς να το κάνω τώρα? Ναι, αλλά εδώ εμένα μου ζητάει να απαρνηθώ πρώτα τον εαυτό μου. Και όταν λέει να απαρνηθώ τον εαυτό μου, να φτάσω μέχρι θανάτου. Και λέει εκείνο το ωραίο, πάλι ο Κύριος μας τους λέει, θα προλάβουμε, θα το διαβάσουμε. Εάν ο κόκκος του σύτου δεν πέσει και αποθάνει, αυτός μόνος μένει. Αν όμως αποθάνει, πολύ καρπόν φέρει. Και ξέρουν οι γεωργοί, ξέρουν πάρα πολύ καλά τι γίνεται με τη σπορά, πως σπέρνουνε το σιτάρι, θάβεται το σιτάρι και μετά αρχίζει και βλαστάνει και βγάζει ο ένας κόκκος, βγάζει 10, 12, δεν ξέρω πόσα έχει το κάθε στάχι, αλλά σίγουρα περισσότερα από ένα. Αν όμως, λέει, δεν πεθάνει, μόνος μένει. Δεν έκανε. Ποιο είναι το έργο μου, ποιο είναι το έργο σου, τι έχω κάνει σε αυτή την πορεία, ποιος είναι ο καρπός μου, ποια είναι τα χειρόβολα. Θα φέρεις, λέει, αυτοί που βγαίνουν και σπέρνουν με τα δακρύων, θα γυρίσουν, λέει, με τι? Φέροντας χειρόβολα πολλά. Γιατί το κάνω? Έχω καταλάβει ποιος είναι ο Κύριος. Έχω καταλάβει τι μου χάρισε ο Κύριος. Και μέσα σε αυτό που έκανε ο Κύριος σε μένα και έχω αντιληφθεί, θέλω να το γευτούν και άλλοι. Γι' αυτό προτρέπει ο Κύριος να πάμε να ομολογήσουμε, να πούμε στους ανθρώπους το σωτήριο έργο του Κυρίου. Αυτό όμως το κάνεις. Άκουγα προχθές στη Λαϊκή, εκεί που μάθαμε και τη Λαϊκή στην Αρτέμιδα, ένας για να τους σηκωθείτε, λέει, από πολυθρόνες, καρέκλες, τι έλεγε εκεί διάφορα, και λέει ένας, λέει, αυτό το άκουσε, λέει, από έναν δημοσιογράφο, σηκωθείτε και ελάτε να ψωνίστε το από την πραμάτια μου. Αν δεν σηκωθείς και κάθεσαι εκεί, είσαι του εαυτού σου. Αλλά καλούμε να απαρνηθώ τον εαυτό μου σήμερα. Καλούμε, για να αρέσω στον στρατολογήσαντα, να απαρνηθώ τον εαυτό μου. Δεν θα βάλω τα ρούχα που θέλω εγώ. Θα βάλω τα ρούχα που μου λέει ο στρατολόγος μου. Και λέει, αυτή είναι η στολή σου, παιδί μου. Όταν θα δουλεύεις θα φοράς αυτά τα ρούχα, όταν θα βγαίνεις έξω θα φοράς αυτά τα ρούχα. Στολή αγκαρίας, στολή εξόδου. Έτσι τα είχαμε στο στρατό. Θα απαρνηθείς τον εαυτό σου. Δεν θα κάνεις αυτά τα οποία ήξερες, αυτά που ήθελες. Θα σηκώσεις το σταυρό σου. Και ο καθένας μας, αδελφοί, έχουμε έναν σταυρό. Αυτόν τον σταυρό καλούμεθα να τον σηκώσουμε. Και αυτό το φορτίο που βάζει ο Κύριος στον καθένα μας, ξέρει εκ των προτέρων ότι μπορούμε να το σηκώσουμε. Δεν θα βάλει φορτίο μεγαλύτερο από αυτό το οποίο μπορούμε να σηκώσουμε. Είναι σοφός ο Κύριος μας και λέει, εσύ ξέρεις να δίνεις το παιδί σου
Εγώ δεν ξέρω. Και μάλιστα κλείνει εκεί και λέει δεν θα σου δώσω πνεύμα Άγιο, εσένα που μου ζητάς. Εσύ ξέρεις να δίνεις στο παιδί σου ό,τι σου ζητάει. Εγώ δεν θα δώσω στο παιδί μου. Αλλά όμως κρίνω ότι πρέπει να περάσεις από εδώ, από αυτό. Αυτός είναι ο δρόμος τον οποίο πρέπει να περάσεις. Αυτός είναι ο σταυρός σου. Και ξέρετε αδελφοί, έχουμε τόσα παραδείγματα μέσα από το Λόγο του Θεού που πραγματικά όταν τα διαβάζουμε και τα κηρύττουμε και τα συζητάμε και κάνουμε συμμελέτες. Γιατί τα κάνουμε αυτό? Γιατί και εμείς μπορεί να περάσουμε από εκεί. Όταν διαβάζουμε αυτές τις ιστορίες νέων ανθρώπων, γιατί λένε ας γεράσω, αυτό είχα πει και εγώ κάποτε όταν ήμουνα 19 χρονών και ήταν ένας αδερφός πλήρης Πνεύματος Αγίου και είχε έρθει εκεί στο Στρατώνι και έλεγε για τον Κύριο. Αυτός ήταν γύρω στα 35 και έλεγε πώς ήτανε. Και εγώ του λέω ας κάνω κι εγώ αυτά που έκανες εσύ, να γευτώ κι εγώ αυτά που γεύτηκες εσύ και μετά θα ακολουθήσω κι εγώ τον Κύριο. Πολλοί λένε άμα θα γεράσω τότε θα ακολουθήσω τον Κύριο. Όχι, από τα νιάτα σου θα ακολουθήσεις τον Κύριο. Και έχουμε τέτοια παραδείγματα τα οποία νέοι, αυτό που έκανε ο Ιωσήφ, οι τρεις παιδες, ο Δανιήλ, όλοι αυτοί τι ήτανε? Νέοι άνθρωποι ήταν. Αλλά τι κάνανε? Απαρνηθήκαν τον εαυτό τους. Και όταν ήρθε η ώρα εκεί και τον τράβαγε, τον τραβολογούσε η Πετεφρίνα, τι είπε? Πώς να πράξω τούτο εναντίον του Θεού? Μα οι δυο μας είμαστε. Πώς να πράξω τούτο εναντίον του Θεού? Γιατί ήξερε ότι αυτός είναι του Κυρίου. Ήξερε ότι αν κάνει αυτό σε αντίθεση με τον βασιλιά Δαβίδ, ο οποίος μετά μετενόησε φυσικά, αλλά έπεσε. Εκείνη τη στιγμή δεν ήταν του Κυρίου. Δεν είχε Κύριο τον Κύριο. Εκεί ήταν του εαυτού του. Δεν απαρνήθηκε τον εαυτό του σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Ενώ τα παιδιά απαρνήθηκαν τον εαυτό τους όταν τους λέει αν δεν προσκυνήσετε την εικόνα. Φυσικά δεν μπορώ να παραλληλιστώ με αυτούς, αλλά όταν είδα να μένεται ο διοικητής μου και να μ' αρπάζει από το χιτόνιο και να μου λέει θα πας, λέει, στο άγημα. Δεν πάω, του λέω, θα σε περάσω στρατοδικείο. Παίρναμε στρατοδικείο. Τελικά δεν πέρασε στρατοδικείο και γίναμε οι καλύτεροι φίλοι και με κουβάλαγε κιόλας. Τα τρία παιδιά όμως τα ρίξαν μέσα στο καμίνι. Εάν δεν προσκυνήσετε, λέει, να το, καίει το καμίνι. Ξέρεις, λέει η βασιλιά μου, Ναβουχοδονόσορα, εμείς την εικόνα σου δεν την προσκυνούμε. Μπορεί ο Θεός να μας ελευθερώσει. Αλλά και αν όχι, εμείς δεν θα την προσκυνήσουμε την εικόνα σου. Και τι έγινε? Έγινε ένα ωραίο θαύμα και πίστηκε. Λέει, εγώ 3 έριξα, 4 βλέπω και όλα αυτά τις ωραίες ιστορίες που διαβάζουμε, αλλά δεν είναι απλές ιστορίες, είναι γεγονότα, έχουν γίνει αυτά, είναι ο Λόγος του Θεού, είναι η αλήθεια του Λόγου του Θεού και μέσα από αυτά εμείς τώρα τι κάνουμε? Παίρνουμε θάρρος. Αυτός ήταν ο σταυρός αυτών των παιδιών. Κρατήσαν. Και εσύ τώρα έχεις το σταυρό σου, μη γογγίζεις. Είναι ο σταυρός ο οποίος θα σε πάει στον ουρανό. Και για να τα λέμε όλα έτσι όπως πρέπει να τα λέμε, δεν μας λέει να πεθάνουμε, να σταυρωθούμε. Μας λέει να σηκώσουμε το σταυρό μας. Να εμπιστευτούμε στον Κύριο. Ξέρει αυτός πόσο μπορείς να σηκώσεις. Ξέρει πόσο μπορώ να σηκώσω. Τι θα κάνω λοιπόν? Θα σηκώσω το σταυρό μου. Και ας με ακολουθεί. Πολλές φορές αντί να ακολουθούμε τον Κύριο βλέπουμε διάφορα. Βλέπουμε δεξιά μας, βλέπουμε αριστερά μας. Γιατί εκείνος έτσι, γιατί ο άλλος αλλιώς. Και έπεσε και ο Πέτρος σε αυτή την παγίδα και άκουσε. Αυτόν εγώ θα τον έχω μέχρι που να... Και το ρωτάει, λέει, τι θα γίνει με αυτόν? Τι θα γίνει με τον Ιωάννη? Ακούγονται αυτά τα πράγματα. Λέει, τι σε νοιάζει, αν θέλω εγώ να τον κρατήσω έως που να έρθω, τι προσέχει? Σύ ακολούθη με. Είναι η τριάδα την οποία πρέπει να κρατήσουμε αν θέλουμε να λέμε ότι είμαστε του Κυρίου. Απαρνούμε τον εαυτό μου, σηκώνω το σταυρό μου και κάθε μέρα τον ακολουθώ. Για να ακολουθήσεις όμως κάποιον πρέπει να τον αγαπήσεις.
Και ο Πέτρος τον αγαπούσε τον Κύριο. Και εμείς τον αγαπάμε τον Κύριο. Και θέλουμε, Κύριε, περισσότερη αγάπη να βάλεις μέσα μας για το πρόσωπό σου, γιατί εσύ πρώτος μας αγάπησες και είμαστε τώρα εμείς εδώ. Όταν του τα είπε αυτά του Πέτρου, ο Πέτρος κατάλαβε. Ναι, Κύριε, σ' ακολουθώ, πρέπει να σ' ακολουθήσω. Και όπως είπαμε, για να ακολουθήσεις κάποιον, για να ακολουθήσει η γυναίκα τον άντρα, πρέπει να τον αγαπήσει. Αν δεν υπάρχει αγάπη, δεν μπορείς να ακολουθήσεις κάποιον. Γι' αυτό εκείνη, μόλις ξύπνησε και είδε ότι λείπει ο αγαπημένος της ψυχής της, λέει τώρα, όχι αύριο. Τώρα θα σηκωθώ. Τώρα θα πάω να βρω αυτόν που αγαπάει η ψυχή μου. Και τη βρήκαν οι φύλακες μέσα στην πόλη και γύρναγε. Πού πας? Πάω να βρω αυτόν που αγαπάει η ψυχή μου. Και να τον αγαπήσουμε, γιατί μας αγάπησε, αδελφοί. Και να εννοήσω αυτό το δώρο το οποίο έχει κάνει ο Κύριος στη ζωή μου. Διότι λέει, και κοιτάξτε τώρα εδώ κάτι οξύμορα σχήματα, τα οποία όποιος λέει θέλει να σώσει τη ζωή αυτού, θέλει να απολέσει αυτήν. Θα χάσεις τόσα γλέντια. Και αρχίζουν τώρα, θα αρχίσουν πάλι τα... Άνοιξε το τριώδιο, δεν ξέρω, κάπου εδώ ανοίγει το τριώδιο. Φυσικά οι άνθρωποι, σε αντίθεση με την κρατούσα θρησκεία, το τριώδιο είναι για άλλη δουλειά που λένε άνοιξε το τριώδιο. Αυτή το άνοιξε το τριώδιο και αρχίζουμε να ετοιμαζόμαστε για τα καρναβάλια. Όποιος λέει θέλει να σώσει τη ζωή αυτού, θα απολέσει αυτήν. Οι άνθρωποι το βλέπουν ως απώλεια, χάνω κάτι. Να χάσω το τσιγαράκι μου, να χάσω το τσιπουράκι μου, να χάσω τη διασκέδασή μου, να χάσω τον ντύσιμό μου, να χάσω εκείνο, να χάσω το άλλο. Ο Κύριος δεν σου λέει να χάσεις τίποτα. Σου λέει μόνο να μην κάνεις την αμαρτία. Σου λέει αυτό που κάνεις να μην είναι αμαρτία. Αν είναι αμαρτία μην το κάνεις. Σε προστατεύει δηλαδή πάλι ο Κύριος. Αυτό που οι άνθρωποι νομίζουν ότι κάτι χάνουν, στην ουσία τι είναι, κερδίζουν. Εγώ όταν σταμάτησα και ήταν το δείγμα εκείνο, όταν κάπνιζα 5 πακέτα την ημέρα και λέω αν είσαι ζωντανός κόψε μου το τσιγάρο. Και την άλλη μέρα τέλος το τσιγάρο. Και άναψα 15 τσιγάρα για να δείξω ότι καπνίζω. Αλλά είχε αλλάξει ο χυμισμός από μέσα. Αυτό μου είπε τώρα και ένας νέος ο οποίος σκέφτεται να βαφτιστεί, λέει μυρίζω λέει τώρα το τσιγάρο, είναι φρέσκος αυτός, είναι 2 μηνών τώρα εκεί στις Σέρρες και λέει δεν μπορώ λέει, δεν μπορώ, λέω είσαι σε καλό δρόμο. Αλλάζει ο χυμισμός μέσα. Και τι έχασα εγώ, απόλεσα, τη βρώμα του τσιγάρου. Και μάλιστα ένας το σχολίασε, είχα πει, δεν θυμάμαι τώρα, έχω χάσει και που λέω και τι λέω. Όταν πηγαίναμε στο χωριό πιτσιρικάδες να πάρουμε τσιγάρα, ο περιπτεράς μας έλεγε ελάτε πληρώστε το φόρο βλακείας. Και τι έκανα, σταμάτησα να καπνίζω και δεν χαίρεσε, ξεβρώμησες. Ξεβρώμησαν τα ρούχα, ξεβρώμησε το στόμα σου, τα μαλλιά σου. Έχασα. Εάν λέει θέλεις να κερδίσεις και να σώσεις τη ζωή θα απολέσεις αυτή. Αλλά δεν είναι απώλεια. Και ως της απολέσει τη ζωή αυτού ένα και ναι μου θέλει ευρεία αυτήν. Και τη βρήκαμε, αλληλούια. Επειδή τι ωφελείται άνθρωπος εάν τον κόσμο όλων κερδίσει, τη δε ψυχή αυτού ζημιωθεί ή τι θέλει δώσει άνθρωπος της ανταλλαγή της ψυχής αυτού και ξέρουμε όλοι αυτά που αναφέρει μέσα ο Λόγος του Θεού με τον πλούσιο που έκανε όλες αυτές τις σκέψεις, θα γκρεμίσω τις αποθήκες μου, θα κάνω μεγαλύτερες. Άφρον και γινόμαστε άφρονες μερικές φορές. Άντε ένας που δεν έχει γνωρίσει, εγώ όμως που έχω γνωρίσει τον Κύριο, εγώ που έχω γνωρίσει τις ευεργεσίες του Κυρίου, γι' αυτό αυτός ο άνθρωπος εδώ που διαβάσαμε αδελφοί, αφού είδε όλα αυτά, θέλει βλαστήσει λέει μεταξύ χόρτου, οσιτέ παρατουζίακας των υδάτων και τότε με όλα αυτά που έκανε ο Κύριος σε μένα, τι θα λέω εγώ. Θα λέω εγώ είμαι του Κυρίου. Αλλά για να το πω αυτό που είναι δύσκολο, θα το σκεφτούμε όμως απόψε. Μην απαντάς, σκέψου απόψε. Μπορείς να πεις με παρησία εγώ είμαι του Κυρίου. Υπάρχουν από πίσω
η σειρά των πραγμάτων τα οποία αποδεικνύουν ότι είσαι του Κυρίου, ότι είμαι του Κυρίου. Και ο Κύριος θέλει να είμαστε του Κυρίου, μας θέλει. Και λέει ένα ωραίο εκεί και τελειώνοντας λέει κάτι αληθώς, λέει, αληθώς σας λέγω αυτό που το είπαμε επιτροχάδιν, εάν ο κόκκος του σύτου δεν πέσει στη γη και αποθάνει αυτός μόνος μένει, αν όμως αποθάνει πολύ καρποπέ. Όποιος αγαπά την ψυχήν αυτού θέλει απολέσει αυτήν και ως της μισή την ψυχήν αυτού εν το κόσμο τούτο η ζωή αιώνιον θέλει φυλάξει αυτή. Και κοιτάξτε εδώ τώρα μία ωραία υπόθεση που κάνει. Εάν εμέ υπηρετεί της, εμέ ας ακολουθεί. Υπηρέτης είναι πολλές λέξεις τις οποίες τις λέμε αλλά δεν βλέπουμε από πού προέρχονται, τι σημαίνουν, και όταν έτσι έχει λίγο καιρό λέω για να ανοίξω το λεξικό να δω τι σημαίνει υπηρέτης. Και υπηρέτης είναι σύνθετη λέξη από το υπό και το ερέτης. Ερέτης, ήτα. Ερέτης. Τι σημαίνει ερέτης? Ερέτης είναι κοπηλάτης. Αυτός που κοπηλατεί. Δεν ξέρω αν έχετε κοπηλατήσει ποτέ μέσα σε βάρκα, δεν είναι και το ευκολότερο, αλλά εάν λέει εμένα, προσέξτε, υπηρετεί της, εμέας ακολουθεί. Και τώρα έρχεται και λέει αυτή τη μεγάλη αλήθεια, και ο υπηρέτης ο ημός, και όπου είμαι εγώ, εκεί θέλει είστε ο υπηρέτης ο εμός. Δεν μπορεί ο Κύριος να είναι εδώ και εγώ να είμαι αλλού και να λέω είμαι του Κυρίου και να λέω είμαι υπηρέτης. Έλα να κοπηλατήσεις. Έλα εσύ που προφητεύεις, όχι με τις 7 παρά, να γεμίσεις για να δώσει ο Κύριος. Έλα εσύ που λαλείς το λόγο εδώ να καθίσεις, να γονατίσεις, να προσευχηθείς, γιατί εδώ είναι ο Κύριος. Και ξέρετε, όταν ο Κύριος βαφτίζει το Πνεύμα το Άγιο, τότε δεν μπορεί να πει κανείς ότι δεν είναι ο Κύριος. Ξέρουμε το εδάφιο, όπου 2 ή 3 συνηγμένοι, εν το μέσο αυτόν είμαι και εγώ, αμήν. Αλλά όταν όμως κάποιος βαφτίζεται στο Πνεύμα το Άγιο, όπως τώρα εκεί τα αδέρφια μας, και χάρηκα που χάρηκαν, γιατί νομίζουμε μερικές φορές, τώρα εγώ που λείπω, τώρα που λείπεις εσύ θα πάνε καλύτερα. Έτσι τους είπα και λέω, μην το λες αυτό αδερφέ. Λέω, δεν πάτε ήδη καλύτερα, λέω. Σας βαφτίζει το Πνεύμα το Άγιο, βαφτίζετε ενίδατη. Ποιος τα κάνει αυτά? Τα κάνει ο Κύριος. Εγώ όμως αν θέλω να λέγουμε υπηρέτης, αν θέλω να λέγουμε του Κυρίου, θα είμαι εκεί που είναι ο Κύριος, και μάλιστα λέει και εάν τι σε με υπηρετεί θέλει τιμή σε αυτόν ο πατήρ. Έχει δηλαδή ο Κύριος εκεί να μου δώσει. Θα σου δώσει αυτό το οποίο είναι για σένα. Αλλά θα σου το δώσει ο Κύριος. Μην περιμένεις από ανθρώπους να πάρεις. Θα σου το δώσει ο Κύριος. Εσύ να είσαι υπηρέτης του Κυρίου. Εσύ να λες εγώ είμαι του Κυρίου. Εγώ ακολουθώ τον Κύριο. Και αυτό κάνουμε με τη χάρη Του και θα το κάνουμε μέχρι την ημέρα που θα έρθει να μας παραλάβει. Και άλλα πολλά μπορούμε να πούμε, αλλά ας κρατήσουμε αυτό. Θα πω με παρησία σήμερα εγώ είμαι του Κυρίου. Μη το λες. Αύριο η απάντηση. Έμα θα έχετε προσευχή, κάπου πάμε μαζί και εμείς προσευχή έχουμε. Αύριο, απλά είναι 11 η ώρα την έχουμε εμείς την προσευχή, το πρωί δηλαδή, και πορευόμαστε. Πορευόμαστε για την Άνω Ιερουσαλήμ, για την πατρίδα μας αδελφοί, εκεί που θα έχουμε χαρά. Κύριος να σας ευλογεί, και σε 4 μήνες θα είμαι στις Σέρρες.